Για να δω τον υποψήφιο δήμαρχο Ραφίνας με τη Δώρα την Γιαννακάκη, την καλή μου φίλη η οποία δοκιμάζει. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Τι μου κάνετε, καλά είστε? Καλά εσείς. Τώρα από πού να αρχίσω? Να αρχίσω από τη Δώρα πρώτα, αγαπητέ κύριε Αδαμόπουλε. Δώρα, πήρες την απόφαση να κατέβεις υποψήφια? Ναι, πήρα την απόφαση και μάλιστα κατεβαίνω πιστεύοντας ότι έχω εμπειρία. Τα τελευταία 7 χρόνια που βρίσκομαι εδώ στο Sky, κάνουμε πράγματα που πραγματικά έπρεπε να τα κάνει μια σωστή δημοτική αρχή. Δράσεις για το περιβάλλον, κοινωνικές δράσεις. Και έτσι αισθάνομαι ότι έχω την εμπειρία να μπω στο Δήμο και να βοηθήσω ουσιαστικά. Σωστά. Και το έχει ζήσει αυτό από τις ανεπάλληλες επικοινωνίες, όλοι μαζί μπορούμε, φυσικά, τα φάρμακα. Το έχω ζήσει όλα αυτά και πιστεύω ότι θα βοηθήσω ουσιαστικά. Ακριβώς. Παράλληλα μένω σε μια περιοχή όπου έχουμε πολλά προβλήματα. Εκτός από την ευρύτερη περιφέρεια της Ραφίνας που τη γνωρίζω από πολλά χρόνια, είναι ο τόπος της κυριακάτικης βόλτας μας και ξέρω και τα προβλήματα. Κάποιος να κάνει μια βόλτα στη Ραφίνα τα βλέπει. Εμείς μένουμε σε μια περιοχή, την Νεολίδα, όπου εκεί σήμερα, το 2014, δεν υπάρχουν δρόμοι. Άρα λοιπόν επιτακτικό αυτό. Είναι επιτακτικό. Σε λίγο έρχεται και ο Βρούτσης, θα πάρει θέση. Οι ασθενοφόρα δεν μπορούν να φτάσουν, οι πυρκαγιές πιάνουν τα σπίτια και δεν φτάνει η πυροσβεστική. Ο κύριος Αδαμόπουλος έχει δεσμευτεί, και αυτό θα το παλέψω, από τις προτεραιότητες που θα δώσει μόλις εκλεγεί, να μας φροντίσει τους δρόμους. Λοιπόν, στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν βάζει γλώσσα μέσα η Γιαννακάκη, να το ξέρεις. Λοιπόν, η Ραφίνα είναι ένα σημείο που όλοι το αγαπάμε. Είναι Πικέρμη Ραφίνα, έτσι δεν είναι? Πικέρμη Ραφίνα. Η πρώτη προτεραιότητα, κύριε Αδαμόπουλε, ποια θα είναι? Την οποία θα πάρετε? Η πρώτη προτεραιότητα που θα πάρουμε είναι να είμαστε ανοιχτοί στο Δήμο μας, να είναι ανοιχτή η πόρτα του Δήμου. Σωστό. Καθημερινή βάση. Εγώ λέω το εξής. Όσο κόσμο δεν έχει στην πόρτα σου, τόσο καλύτερα πάνε τα πράγματα. Αλλά από την πρώτη στιγμή είναι ανοιχτή η πόρτα του Δήμου μας στον κόσμο για να προχωρήσουμε μπροστά. Δεσμευόμαστε να κάνουμε ό,τι έχουμε πει στο πρόγραμμά μας. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην κάνουμε κάτι. Το έχω αποδείξει την προηγούμενη θητεία μου άλλωστε και θα πάνε όλα μπροστά. Σας ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή σας παρουσία. Μαθαίνω το τεράστιο κοινωνικό έργο που γίνεται στην περιοχή και να ξέρετε, αγαπητέ κύριε Αδαμόπουλε, έχετε δίπλα σας μια γυναίκα η οποία πρωτοστατεί μαζί με τον Γιάννη τον Σπανολιό και όλα τα στελέχη του Sky, στο όλοι μαζί μπορούμε, στα τρόφιμα. Πόσοι, 2.500 τόνοι, πόσοι, πόσοι κιλά, πόσα? Πολύ πίσω, 3 εκατομμύρια. 3 εκατομμύρια. 350.000 κιλά. Μάλιστα. Ο τελευταίος απολογισμός λοιπόν, και 1 εκατομμύριο σκευάσματα στα φάρμακα. Έτσι. Είναι μεγάλη υπόθεση αυτή. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Και κάθε επιτυχία σε κάθε... Ναι. Άλλωστε ο κόσμος τώρα ψηφίζει, δεν ψηφίζει κομματικά. Ψηφίζει άκου τώρα, Δήμαρχε, άκου να σου πω. Και σένα να μην θέλουν να ψηφίσουν, λόγω της Χριστίνας Τηλαμπύρη που είναι η γυναίκα σου, θα ρίξουν ψήφο αντί της Χριστίνας. Τελείωσε η ιστορία. Καθαρότητα και ανθρωπιά είναι τώρα. Θα ψηφίσουν τη Χριστίνα Τηλαμπύρη και έχεις και τη Γιαννακάκη και πολλές άλλες γυναίκες. Να είστε καλά, πάμε εφημερίδες. Κάθε επιτυχία. Εφημερίδες τώρα.